και ξανθιά και blogger. Καταλαβαίνετε τι έχω να αντιμετωπίσω. Λοιπόν, επιτρέψτε μου να σας ξανασυστηθώ. Το όνομά μου είναι Νεφέλη Γεωργαλά και μαζί με την μικρότερη αδερφή μου, την Ναταλία Γεωργαλά, δημιουργήσαμε το 2012 το πρώτο ελληνικό blog. Το ονομάσαμε Twin Fashion Blog. Γιατί μοιάζουμε πάρα πολύ εξωτερικά, μοιάζουμε σαν δίδυμες. Έτσι μας λένε τουλάχιστον, αλλά να ξέρετε ότι εμένα θεωρούν μικρότεροι, αλλά μην τους το πείτε αυτό. Λοιπόν, το όνομα Twin Fashion το επέλεξα για πολλούς λόγους. Γιατί κυρίως θεώρησα πως αποτελεί μια πολύ γερή βάση για κάτι μελλοντικά υποσχόμενο. Λοιπόν, η δημιουργία του blog μας αποτέλεσε βασικά μια ιδέα του καναπέ. Δημιουργήθηκε ένα βράδυ που εγώ καθόμουνα στον καναπέ μου, στο σπίτι μου στην Αθήνα. Και η αδερφή μου βρισκόταν στον καναπέ της, στο σπίτι της στο Λονδίνο, όπου και παρέμενε λόγω σπουδών. Μιλούσαμε περί ανέμων, υδάτων και πολλών άλλων πραγμάτων και ξαφνικά γύρισα και της είπα, «Λοιπόν, αγάπη, μόλις κλείσουμε, θα σου στείλω το πρώτο άρθρο που έχω γράψει για να ξεκινήσουμε το blog μας». Παύση. Νεφέλη, τι λες? Της είπα, λοιπόν, ότι κάθισα και σκέφτηκα πως είναι το ιδανικό timing για να ξεκινήσουμε και εμείς το δικό μας blog. Όπως καταλαβαίνετε, η αδερφή μου δεν μπορούσε να το διαχειριστεί όλο αυτό. Μετά από συζήτηση, λοιπόν, που είχαμε, θεωρήσαμε και οι δύο ότι είναι ένα καλό ξεκίνημα. Και έτσι ξεκινήσαμε. Όπως καταλαβαίνετε... Συγγνώμη. Το πρώτο μας άρθρο είχε τίτλο «Την επιρροή των ψηλών τακουνιών στην αυτοπεποίθηση της γυναίκας». Το αναρτήσαμε λοιπόν στο Facebook και έτσι ξεκίνησε το digital ταξίδι μας. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, το 2012 η έννοια του blogging στην Ελλάδα ήταν κάτι το οποίο ήταν άγνωστο. Ήταν ένας όρος άγνωστος και είναι πολύ λογικό. Διότι γενικά, ακόμα και σήμερα, θεωρώ πως το blogging είναι ένα πολύ παρεξηγημένο επάγγελμα. Και ναι, επάγγελμα είναι, διότι έχω το μπλοκάκι μου, πληρώνω το ΦΠΑ μου, κάνω meetings με διάφορες εταιρείες οι οποίες με εμπιστεύονται για να τους διαφημίσω. Γιατί αυτό ουσιαστικά κάνω. Διαφημίζω προϊόντα και υπηρεσίες. Και συνάμα γράφω άρθρα, τα οποία εμπνέουν κόσμο. Εμπνέουν, μοιράζομαι μαζί τους διάφορα συναισθήματα, διάφορες ιστορίες που μπορεί να έχω βιώσει και αυτές οι ιστορίες, πιστέψαμε, έχουν αντίκτυπο. Λοιπόν, αυτή η έλλειψη γνώσης, λοιπόν, με οδήγησε να γράψω το δεύτερο μου άρθρο. Τι είναι blogging? Λοιπόν, μεγάλη ιστορία το τι είναι blogging. Blog βασικά τι είναι? Θα ήθελα κάποιος να μου πει τι πιστεύει ότι είναι blog. Κάποιος? Κανένας. Εσύ. Είναι ένα, ουσιαστικά ένα προσωπικό ιστολόγιο, δηλαδή, σαν προσωπικό ημερολόγιο, το οποίο εμπλουτίζεται καθημερινά και αναρτείται στο διαδίκτυο. Okay. Εσύ παρακολουθείς κάποια blogs? Όχι. Όχι. Κάποια άλλη κοπέλα, εσύ? Όχι. Κάποια κοπέλα, κάτι? Κανένας? Καμία δεν παρακολουθεί κάποιο blog? Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Κατά μένα, το blogging πηγάζει από τη βαθύτερη ανάγκη του ανθρώπου να μοιράζεται. Όσο μοιράζεται, τόσο εξελίσσεται και τόσο εμπνέει. Και αυτό είναι μια πολύ βασική ανάγκη όλων μας. Ίσως αυτό να κρύβει και ένα μοτίβο ναρκισισμού, αλλά ο ναρκισισμός πιστεύω ότι με μέτρο είναι άκρως επικοδομητικό στοιχείο της προσωπικότητας του ανθρώπου και όχι κάποια διαταραχή, όπως πιστεύετε γενικά. Λοιπόν, το 2012, τέλη 2012, αρχές 2013, τα ξένα blogs βρισκόντουσαν στο πικ τους. Όλο αυτό, όλη αυτή η άνοδος, λοιπόν, δημιούργησε ένα market niche με διάφορους επιχειρηματίες να διακρίνουν ένα marketing potential και αυτό δημιούργησε μια νέα μορφή επιχειρηματικότητας. Εκεί, λοιπόν, βασίστηκα και εγώ. Θέλησα, λοιπόν, να δημιουργήσω τη δική μου επιχείρηση με βάση αυτά τα νέα παγκόσμια δεδομένα. Και η πορεία, θα καταλάβετε ποια ήταν. Λοιπόν, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας απαριθμίσω καταρχήν 10 λόγους γιατί να γίνει κάποιος blogger. Είναι πολύ βασικό αυτό, θα μου πείτε. Νούμερο 1. Ένας blogger τι κάνει? Ουσιαστικά,
δημιουργεί μια πλατφόρμα να ακούγεται η φωνή του. Αποτελεί πηγή έμπνευσης και, ποτέ δεν ξέρει κανείς, μπορεί και να αλλάξει τον κόσμο. Γιατί όλα από μια ιδέα ξεκινάνε. Νούμερο 2. Γίνεται άσος επικοινωνίας. Θυμάμαι συγκεκριμένα στο Πανεπιστήμιο είχα ένα μάθημα το οποίο λεγόταν Communication Skills. Σε αυτό το μάθημα λοιπόν μαθαίναμε πώς να βγάζουμε λόγο καλή ώρα, πώς να κάνουμε παρουσιάσεις. Δεν θυμάμαι τίποτα προσωπικά. Το blog λοιπόν με βοήθησε στο να επικοινωνώ με τους ανθρώπους και με το γραπτό λόγο αλλά και με τον προφορικό μου. Νούμερο 3. Αποτελεί dream job. Γιατί? Γιατί το blogging μπορείς να το κάνεις από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου βρίσκεσαι. Μπορείς να κάθεσαι στον καναπέ σου και να γράψεις ένα φανταστικό άρθρο, το οποίο να εμπνεύσει πάρα μα πάρα πολύ κόσμο. Μπορείς να είσαι διακοπές και να σου έρθει μια ιδέα και να θέλεις να τη μοιραστείς με τον κόσμο. Και όλο αυτό σε κάνει πραγματικά να νιώθεις πάρα μα πάρα πολύ χρήσιμο. Νούμερο 4. Κάνεις πολύ καλό networking. Γνωρίζεις ανθρώπους, τους οποίους υπό άλλες συνθήκες μπορεί και να μην γνώριζες. Όπως ας πούμε αυτή τη στιγμή εδώ εγώ. Έχω γνωρίσει ανθρώπους, τους οποίους δεν θα γνώριζα υπό άλλες συνθήκες. Και πραγματικά γι' αυτό είμαι πάρα πολύ ευγνώμων. Νούμερο 5. Ένας blogger τι κάνει? Χτίζει σχέσεις εμπιστοσύνης, νούμερο 1 με το κοινό του και νούμερο 2 με τις εταιρείες. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν αφοσιώνονται και σε εμπιστεύονται για τις απόψεις σου, για τις ιδέες σου και για το οτιδήποτε μπορεί να τους προσφέρεις. Νούμερο 6. Γίνεσαι πιο ολοκληρωμένος άνθρωπος. Και αυτό βασίζεται στο προηγούμενο που είπα, ότι το γεγονός ότι συναναστρέφεσαι με τόσο πολύ κόσμο, αποκτάς μία πιο ολοκληρωμένη εικόνα της ζωής. Και αυτό πραγματικά σε πάει μπροστά, σε εξελίσσει πάρα πολύ. Νούμερο 8. Βοηθάς τον κόσμο. Παράγεις έργο, άρα νιώθεις πάλι χρήσιμος. Για μένα αυτό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα. Νούμερο 9. Χτίζεις μία προσωπική κερδοφόρα επιχείρηση, το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα από τα ατού της δουλειάς μας. Δουλεύουμε για εμάς. Είμαστε οι κύριοι του εαυτού μας και εμείς ελέγχουμε τα πάντα. Στο βαθμό που μπορούμε φυσικά. Και νούμερο 10. Κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα. Για μένα αυτό είναι ευλογία. Είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που ξεκίνησα από το μηδέν ουσιαστικά και έχω φτάσει σε ένα σημείο το οποίο πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, όλη αυτή η μετάβαση από το print στο digital δεν έγινε καθόλου μα καθόλου ομαλά. Οι bloggers γενικά είναι ένα αμφιλεγόμενο φαινόμενο. Το Forbes επέλεξε να βάλει τίτλο «The Attack of the Blogs». Η Αμερικάνικη Vogue αφιέρωσε ολόκληρο τεύχος της και προσπαθούσε να πείσει ουσιαστικά το κοινό της ότι οι bloggers περισσότερο κακό κάνουν παρά καλό. Τώρα θα μου πείτε γιατί. Γιατί όταν φεύγει το control από το print και μεταφέρεται στο digital, αυτόματα έχει επιρροή, έχει επιπτώσεις, συγγνώμη. Λοιπόν, τα δεδομένα όμως πλέον είναι απλά. Οι bloggers είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας που απέκτησαν φωνή. Αυτό προκαλεί φυσικά ανακατατάξεις, συγγνώμη, και αντιδράσεις. Όταν μπαίνεις στο Google και βάζεις το όνομα ενός γνωστού blogger και φιγουράρει πάνω-πάνω, σημαίνει ότι κάτι έχει γίνει σωστά. Αυτό αυτομάτως σε κάνει να αποκτάς δύναμη. Μια δύναμη που πολλοί δεν μπορούν να την αποδεχτούν. Θα ανατρέξω λοιπόν στο δικό μου παρελθόν. Ήμουνα ένα παιδί το οποίο αγαπούσε πάρα πολύ τα ταξίδια. Θυμάμαι ο πατέρας μου από μικρή μας έπαιρνε με την αδερφή μου, συγγνώμη, και μας πήγαινε παντού. Έχω ταξιδέψει πάρα πολύ. Επίσης, προσπαθούσα να βρω μια δουλειά που να μπορεί να συνδυάσει αυτά τα ταξίδια. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι πάρα πολλές οι δουλειές αυτές. Οπότε έπρεπε να βρω μια δουλειά να μπορέσω να ταξιδεύω και να βρίσκομαι σε όποιο μέρος του πλανήτη θέλω, αλλά ταυτόχρονα να βγάζω και λεφτά. Επίσης, ήμουν ένα κορίτσι που αγαπούσε τα ρούχα. Πολύ, όπως όλα τα κορίτσια. Όταν λοιπόν είχα πει στον πατέρα μου, ο πατέρας μου εκδότης, καταλαβαίνετε, του είχα πει «Μπαμπά, θα ξεκινήσω το δικό μου blog». «Α, πολύ ωραία», μου είχε πει, «τέλεια». «Το θέμα?» «Α, θα ξεκινήσω ένα fashion blog», του είπα. «Μα παιδί μου», μου λέει, «πώς θα βγάλεις λεφτά από αυτό?» Πολύ καλή ερώτηση. Του είπα «Μπαμπά, θα βγάλω λεφτά, γιατί ο κόσμος μας αλλάζει.
τα πράγματα αλλάζουν. Και πίστεψέ με, θα βγάλω. Οι γονείς μου γενικά δεν με καταπίεσαν ποτέ. Αυτό βέβαια δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό, να είμαι απολύτως ειλικρινής. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Αλλά μέχρι στιγμής τους είμαι πραγματικά ευγνώμων. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησα το blog, αλλά ήμουνα στην Ελλαδίτσα, όπως καταλαβαίνετε, παρακολουθώντας τα ξένα blog, στα οποία ήταν κορίτσια με τους προσωπικούς τους φωτογράφους, που ταξιδεύανε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Και βλέπανε τόσο ωραία Νέα Μέρη και φορούσανε τόσο ωραία ρούχα. Ακούγεται πολύ ρηχό, το καταλαβαίνω. Αλλά όταν ήμουνα, τώρα είμαι 31, όταν ήμουνα 25 χρονών, όλο αυτό μου φαινόταν όνειρο. Λοιπόν, ήρθε η αδερφή μου, λοιπόν, εκείνη την περίοδο και μου ανακοίνωσε ότι θα συνεχίσει σπουδές στην Αμερική. Όπως καταλαβαίνετε, είπα, εδώ είμαστε, θα έρθω κι εγώ. Μα πού θα έρθεις και στην Εφέλη μου, εγώ πάω να συνεχίσω τις σπουδές μου. Θα έρθω κι εγώ να δουλέψω. Μη σας κουράζω, πήγα. Λοιπόν, και έψαξα να βρω δουλειά. Τώρα να μου πείτε ποιες είναι οι πιθανότητες να βρω δουλειά στη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα. Και όμως, άρχισα να στέλνω βιογραφικά παντού. Και το βασικό μου επάγγελμα ήταν ότι είμαι blogger. Στην Αμερική, να σας πω ότι το επάγγελμα του blogger θεωρείται κανονικό επάγγελμα. Οι αμερικάνικες εταιρείες ξοδεύουν εκατομμύρια δολάρια για να δουλεύουν με bloggers. Κάτι που στην Ελλάδα δεν ισχύει. Ναι, μεν είναι μικρότερη αγορά, ναι, μεν δεν καταλαβαίνουν ακόμα ποια η χρησιμότητα. Λοιπόν, πηγαίνοντας στην Αμερική, ξεκίνησα να δουλεύω σε μία fashion PR εταιρεία. Γνώρισα φανταστικούς ανθρώπους. Έκανα φανταστικό networking, άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφομαι ακόμα και τους συμβουλεύομαι. Και για μένα υπήρξε μεγάλο σχολείο. Τεράστιο σχολείο. Το να φεύγεις από την Ελλάδα, να είσαι blogger και να πηγαίνεις στην Αμερική σαν blogger και να σε σέβονται και να σου δίνουν ευκαιρίες, για μένα ήταν πολύ σημαντικό. Στην Αμερική, λοιπόν, ξεκινήσαμε ουσιαστικά να βγάζουμε τα πρώτα μας λεφτά. Θα σας πω και εκείνη την περίοδο ήρθε και στη ζωή μας το Instagram, το οποίο, όπως ξέρετε όλοι, βοήθησε πάρα πολύ. Το Instagram για εμένα αποτελεί πηγή εσόδων μου από το 2014. Το έλεγα χθες σε ένα παιδί εδώ, σε έναν εθελοντή, και μου έλεγε, τι πλάκα μου κάνεις, μα πώς γίνεται αυτό. Και του εξήγησα ότι από τη στιγμή που θα αποφασίσει κάποιος να με εμπιστευτεί για να διαφημίσει το προϊόν του ή την οποιαδήποτε υπηρεσία του στο δικό μου το προφίλ, σημαίνει ότι αυτό έχει κάποιο αντίκτυπο στον κόσμο. Σημαίνει ότι κερδίζει awareness. Μου είπε, πολύ ενδιαφέρον, γιατί το παιδί τώρα ξεκινάει μια δική του επιχείρηση. Μου λέει, εγώ δεν έχω καμία σχέση με το Instagram, του λέω, να αποκτήσεις. Μου λέει, το Facebook, του λέω, το Facebook δεν έχει τη δύναμη που έχει το Instagram. Μέσω του Instagram, λοιπόν, στην Αμερική, μας βρήκανε εταιρείες κολοσσοί. Μας εμπιστευτήκανε, ξεκινήσαμε να κάνουμε τις πρώτες μας δουλειές και να βγάζουμε πολλά λεφτά. Όταν λέω πολλά λεφτά, μη φανταστείτε, αλλά για μένα τότε τα λεφτά αυτά ήταν υπεραρκετά και τα οποία μου έδιναν ένα πάτημα για να πιστέψω ακόμη περισσότερο στον εαυτό μου και να πιστέψω πως είχα πάρει το σωστό δρόμο. Γιατί μη σας κρύβω, υπήρχαν στιγμές που καθόμουν και αναρωτιόμουν μήπως να γύρισα πίσω στην Ελλάδα, να πήγαινα να δουλέψω στην εφημερίδα ή να βρίσκα μια δουλειά την οποία θα πληρώνω με τακτικά κάθε μήνα. Όχι. Δεν μπορούσα να το κάνω αυτό, γιατί δεν ήταν αυτό που με εκφράζει. Και πιστεύω ότι το να ακολουθείς το όνειρό σου είναι το βασικό. Παίρνω μηνύματα καθημερινά από νέα παιδιά που μου λένε, σε παρακολουθώ τόσο καιρό στο Instagram, μπλα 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 μπλα, θέλω κι εγώ να κάνω blog. Η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύομαι πολύ να απαντήσω πια, γιατί όλο αυτό έχει γίνει τόσο μαζικό, πλέον υπάρχει τέτοια πληθώρα blogs που ο κόσμος δυσκολεύεται να βρει κάποιο το οποίο να τον εκφράζει, κάποιον τον οποίο να μπορεί να πει ότι εγώ με αυτόν μπορώ να συμπορευτώ, με αυτόν έχω κοινές απόψεις, αυτός με ταξιδεύει σε μέρη που δεν μπορώ να πάω. Και είναι τόσο παρεξηγημένο γιατί θεωρείται τόσο εύκολα. Το blogging, λοιπόν, δεν είναι
Παίρνω τα ρούχα, πάω στον καθρέφτη, βγάζω μια selfie, βάζω 100 φίλτρα και wow, έχω γίνει blogger. Δεν σας λέω, δεν το κατηγορώ, δεν κατηγορούμε κανέναν εδώ. Απλά, όταν υπάρχει ολόκληρη, ουσιαστικά επιχείρηση πίσω από... Ουσιαστικά εμείς τι κάνουμε, παράγουμε περιεχόμενο, οπότε όλο αυτό στείνεται σταδιακά. Εγώ, για να αναρτήσω μια φωτογραφία στο ίντερνετ, πρέπει να έχω κάνει location scouting, να έχω συνεννοηθεί με την αδερφή μου, να έχω συνεννοηθεί με τις εταιρείες. Μπορεί κάποιος να μου πει, ξέρεις κάτι, δεν μου αρέσει, πρέπει να το ξαναφτιάξω όλο αυτό από την αρχή. Πρέπει να γράψω άρθρο. Πίσω από κάθε άρθρο κρύβεται μια PR ιστορία. Δεν κάθομαι μπροστά στον υπολογιστή μου και γράφω, αχ, τι ωραία, περάσαμε σήμερα και θα χρησιμοποιήσω αυτό το σαμπουάν και όλα θα είναι καλά. Σας το λέω γιατί μου βγήκε πρόσφατα μια δουλειά να διαφημίσω ένα σαμπουάν. Θα μου πείτε, μα τώρα αυτό είναι σοβαρό. Ναι, το καταλαβαίνω. Εγώ όμως οφείλω να βρω τρόπο να το κάνω σοβαρό. Όπως λοιπόν αυτή η εταιρεία θα πήγαινε στην κάθε Ελένη Μενεγάκη να πληρώσει για να διαφημίσει το προϊόν της, έτσι και εγώ πρέπει να βρω τρόπους στους οποίους να με εκφράζουν για να δημιουργήσω περιεχόμενο το οποίο ταιριάζει στην εκάστοτε εταιρεία για να προβάλλω το προϊόν τους. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να με εμπιστευτεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ θα πάρω το εκάστοτε προϊόν, θα το βάλω μπροστά στον καθρέφτη και θα πω «Α, γεια σας, αυτό είναι το αγαπημένο μου προϊόν σήμερα, να το χρησιμοποιήσετε και εσείς, όλα θα πάνε τέλεια». Όχι, δεν είναι αυτό. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που κρύβονται πίσω από αυτό. Κλείνοντας λοιπόν, θα πω ότι υπάρχουν αξιόλογοι bloggers στον κόσμο. Πραγματικά υπάρχουν αξιόλογοι bloggers. Οι bloggers ουσιαστικά είναι οι νέοι celebrities, έτσι απέκτησαν τη δύναμη που έχουν, γιατί ο κόσμος πλέον δεν μπορούσε να ταυτιστεί με τους celebrities. Ήταν τόσο απρόσιτο όλο αυτό και θέλησαν κάτι νέο. Κάτι νέο με το οποίο μπορούν να ταυτιστούν. Έτσι, οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, εγώ, απέκτησα φωνή. Και μαζί μου απέκτησαν φωνή κι άλλοι. Και πραγματικά, πιστέψτε με, είναι αξιόλογοι άνθρωποι αυτοί που κάνουν την ίδια δουλειά με εμένα και νιώθω πολύ ευγνώμων. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.